Γεια σας, και σήμερα θα σας δείξουμε με ένα μίξ. Ένα cool remix. Λοιπόν, Με παπάδες και κάτι τέλος πάντων. Ας αρχίσουμε. πάμε στο Google. Πρώτα, στο YouTube, ξέρετε, αναζητήστε ανεπανάληπτη φωνητική μέθοδος. Και θα σας βγάλει αυτό εδώ. Και ένας παπάς. Πατήστε το και κάντε το pause από την αρχή. Βάλτε και το epic, συγγνώμη. Μετά ψάξτε epic hybrid metal mix και βάλτε το. Κάντε pause από την αρχή και ανοίξτε αυτό και μετά από 3 δευτερόλεπτα το άλλο. Και είναι ένα τέλειο remix. Κάντε like και subscribe. Αλλά πρώτα ας ακούσουμε λίγο βίντεο. Βασικά μουσική. Και αφού απολαύσετε το βίντεο, θέλω να πω κάτι, ώστε να είναι όλα δίκαια. Αυτό το εμπνευστήκαμε από το comment του Κώστα G. Συγγνώμη γι' αυτό. Λίγο το ίντερνετ σήμερα Δεν πάει στα καλά του. κάνει περίεργα πράγματα. Συγγνώμη. Οπότε το εμπνευστήκαμε από ένα comment του Κώστα G. Που το λέει εδώ και εμείς το υλοποιήσαμε και το κάναμε βίντεο. Αυτό είναι. Για κάνε zoom. Zoom. Ναι. Να το λέει. Ψάξτε στο YouTube Epic Hybrid Metal Mix. Ανοίξτε αυτό το βίντεο με τους παπάδες. Μετά από 3 δευτερόλεπτα ανοίξτε και το Epic Hybrid Metal. Και απολαύστε. Ευχαριστούμε Κώστα G. Μας έδωσες μια τέλεια εμπειρία. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Ειδικά ο Κώστας G. Ευχαριστούμε. Γεια σας.